Από τις αίρες, αριθμό συμμετοχή 4, οδηγάει από δεξιά, για όσους δεν το έχουν δει. Το μυστικό είναι ότι είναι ένα αυτοκίνητο σχολής οδηγών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό το πρωτότυπο. Περίμενε, τραβάω, κλείνω. Θέαμα του Σαμαρά, τον Γιώργο. Περίμενε, κλείνω. Να σβήσει και το φλάσ και να το κόψουν στο δίπλωμα. Και σαν σωστός οδηγός θα ανάψει και τα φώτα ο Μίχλης. Νούμερο 4 λοιπόν ο Σαμαράς ο Γιώργος από τις αίρες. Και νούμερο 5 ο Σταπατήλης ο Ηλίας επίσης από τις αίρες να ετοιμάζεται με το Σουζούκι το Σουίφ. Σταπατήλης ο Ηλίας. Μαξιμάρης Τέλειος με το τρίκικο του Καεφού το νέο μοντέλο. Σταπατήλης ο Ηλίας που περιμένει στο χώρο της κίνησης. Παρακαλούμε ο κύριος Μαξιμάρης Τέλειος του Καεφού το Μαρτίνο. Και ο Καραμανόλης και ο Ιωάννης να έρθουν από το κάτω που είναι ήδη στημένος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λίγο πιο... Εδώ παρακολουθήσουμε πολύ καλή προσπάθεια από την και το Σαμαρά τον Γιώργο. My Benjamin Franklin's, a couple of grands, I got rubber bands, my paper planes making a